Κυριακό. Ασθενή. Είχαμε σήμερα την ευκαιρία να έχουμε την ενημέρωση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας σε σχέση με τις εξελίξεις όσον αφορά τις διαπραγματεύσεις. Δεν προτίθεμαι να επαναλάβω το τι λέχθηκε στο Εθνικό Συμβούλιο, όπως ποτέ δεν επαναλαμβάνω ότι συζητείται. Εγώ απλώς θα διατυπώσω τις ανησυχίες του Δημοκρατικού Κόμματος σε σχέση με το πού πάμε. Γιατί δυστυχώς αυτή η συνεδρίαση διεξάγεται κάτω από τη σκιά του κοινού ανακοινωθέντος. Είχαμε ένα μήνα να δούμε ποιες είναι οι επιπτώσεις και οι παρενέργειες της πολιτικής που ακολουθεί ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και αυτό που φαίνεται σήμερα είναι ότι δυστυχώς η πολιτική του καλού παιδιού ήδη έχει φέρει αρνητικές επιπτώσεις στην υπόθεση της ελληνοκυπριακής πλευράς. Βλέπουμε για παράδειγμα το τι έγινε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπου αντί να κατηγορηθεί η Τουρκία για την αλληλεξία της, επιβραβεύεται. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας προχώρησε και έδωσε νέες γενναιόδερες προσφορές στην άλλη πλευρά και αντί να επιβραβευτεί η κυπριακή πλευρά, επιβραβεύθηκε η αδιαλεξία της Τουρκίας και αναγκάστηκαν οι 6 ευρωβουλευτές μας να καταψηφίσουν την έκθεση αξιολόγησης της Τουρκίας. Βλέπουμε τον κύριο Ναμή που αναλυθεύουν οι πληροφορίες που δημοσιεύουν τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, έχει επισκεφτεί τον Λευκό Οίκο ως Υπουργός Εξωτερικών του ψευδοκράτους. Και πολύ φοβούμαστε ότι η χειαστή διαδικασία που έχει δυστυχώς ξεκινήσει θα αναβαθμίσει τους αξιωματούχους του ψευδοκράτους. Και τέλος βλέπουμε τις συνεχιζόμενες προκλητικές ενέργειες και τις παραβιάσεις της ΑΟΣ μας από τον Παρπάρος, το οποίο συνοδεύεται πλέον και από πολεμικά πλοία και υποβρύχια. Και παρά τις δηλώσεις και τις διακηρύξεις του ίδιου του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, συνεχίζονται διαπραγματεύσεις και ο Υπουργός Εξωτερικών δηλώνει ότι αυτές οι παραβιάσεις είναι υποφερτές. Κύριε Παπαδόπουλε. Δεν σε επιτρέπετε κάτι. Πολύ φοβούμαστε ότι επιβεβαιώνονται δυστυχώς οι χειρότεροι φόβοι μας. Είχαμε προειδοποιήσει τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας ότι η πολιτική των γενναιόδωρων προσφορών και του καλού παιδιού θα μας φέρει ενώπιον δυσάρεστων εξελίξεων και αυτές τις δυσάρεστες εξελίξεις βλέπουμε σήμερα. Παρά τα αυτά, παρά το ότι διαφωνούμε ριζικά και βασικά σε ό,τι αφορά την τακτική που ακολουθεί ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Κυπριακό, εμείς, έστω και από την θέση της αντιπολίτευσης, είμαστε έτοιμοι να στηρίξουμε τις προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού πάνω σε μια σωστή βάση και θα προσπαθήσουμε με έναν επικοδομητικό τρόπο, παρά το διαφωνούμε σε σχέση με επιμέρους χειρισμούς του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, να καταθέτουμε τις δικές μας εναλλακτικές προτάσεις σε μια προσπάθεια να ενισχύσουμε την διαπραγματευτική θέση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Κύριε Παπαδόπουλε, σας έχει ενημερώσει καθόλου ο Πρόεδρος προς τι αυτή η νέα συνάντηση των ηγετών των δύο κοινοτήτων στις 31 Μαρτίου? Έχουν υπάρξει κάποιες συγκλήσεις, έχουν υπάρξει κάποιες συμφωνίες μεταξύ των διαπραγματευτών? Σας είπα ότι δεν θέλω να επαναλάβω το τι λέχθηκε στη συνεδρία του Εθνικού Συμβουλίου. Σας ρωτάμε απλώς γιατί οι λεγόμενοι αξιωματούχοι του ψευδοκράτους προβαίνουν συνεχώς σε δηλώσεις και ο κόσμος πλέον ενημερώνεται από δηλώσεις λεγόμενων αξιωματούχων του ψευδοκράτους, ενώ σε εμάς υπάρχει μια συσκότηση. Παραλαμβάνω ότι δεν θα πω τι λέχθηκε στη συνεδρία, αλλά και εμείς ανησυχούμε για το τι δηλώνουν οι τουρκοκύπριοι διαπραγματευτές. Γιατί αν αληθεύουν αυτά που δηλώνουν, τότε είναι ζητήματα που μας προκαλούν ιδιαίτερη ανησυχία. Όμως πάντα όταν δηλώνουν κάτι οι Τουρκοκύπριοι θα πρέπει να έχουμε και μια επιφύλαξη σε σχέση με το τι λέγεται και το τι ισχυρίζονται. Παραλαμβάνω όμως, αυτά που ανάφερα προηγουμένως δεν είναι δηλώσεις, είναι γεγονότα. Είναι γεγονότα που καταδεικνύουν που μας έχει φέρει η πολιτική του καλπαιδιού. Ο Πρόεδρος σας ενημερώσει όμως και για ενός μηνός πορεία των διαπραγματεύσεων. Για όσα έχετε ακούσει, πώς τοποθετήσετε σαν εκτίμηση? Σας είπα προηγουμένως, ανησυχούμε για τους λόγους που έχω αναφέρει. Πέραν από τα γεγονότα όμως, πέραν των γεγονότων που έχετε επισημάνει, επί της ουσίας των διαπραγματεύσεων είναι η ερώτησή μου. Πέραν από των ενεργειών που είναι υπέρηξ των διαπραγματεύσεων ή σε άλλον επίπεδο, σε ό,τι αφορά την ουσία και την ανταλλαγή θέσεων. Θα ήταν άσοφο νομίζω δημόσια να συζητάμε για το τι θα συζητήσει στις διαπραγματεύσεις. Παραλαμβάνω ότι εγώ σχολιάζω τα γεγονότα γύρω από το πλαίσιο των διαπραγματεύσεων και δυστυχώς
την αναβάθμιση των αξιωματούχων του ψευδοκράτους, αλλά και την συνεχιζόμενη τουρκική αδιαλλαξία που φαίνεται ότι αντί να επιδοκιμάζεται, να αποδοκιμάζεται, να επιβραβεύεται στο διεθνή χώρο. Ζητήσατε καθόλου εξηγήσεις για το θέμα του ανασχηματισμού από τον Πρόεδρο, όχι σήμερα στη συνεδρία, ή αν είχατε καθόλου επαφή? Και ρωτώ γιατί διαρωτάται ο κόσμος, μιλάτε για στήριξη του Προεδρικού, όμως την ίδια ώρα οι κινήσεις του Δίκου δείχνουν πως κάθε άλλον παραστίζει το Πρόεδρος από το Δίκο σε αυτήν την προσπάθεια, με αφορμή και τις σχέσεις οι οποίες έχουν δημιουργηθεί. Αντιλαμβάνεστε ότι σήμερα είχαμε μια συνεδρία του Εθνικού Συμβουλίου. Δεν θέλω εδώ και σε αυτόν τον χώρο και μετά από μια τέτοια συνεδρία να σχολιάσω οτιδήποτε έχει να κάνει με τη σχέση του Δημοκρατικού Κόμματος και με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ισχύει ότι ζητήσατε συνάντηση με τον Πρόεδρο και ότι αυτή δεν έγινε αποδεκτή? Ναι, αυτό ισχύει. Ήταν συνάντηση που αφορά μόνο τις σχέσεις σε επίπεδο ανασχηματισμού ή για ενημέρωση σας και ευρύτερα για άλλα ζητήματα όπως το εθνικό? Παρά ότι σας είπα ότι δεν θέλω να επεκταθώ σε άλλα ζητήματα, απλά να σας αναφέρω ότι είχα ζητήσει συνάντηση μαζί του μετά από την απόφαση αποχώρησης από την κυβέρνηση του κ. Αναστασιάδη για να τον ενημερώσω εθιμοτυπικά και για τους λόγους της αποχώρησης του Δημοκρατικού Κόμματος, αλλά και να το επαναλάβω αυτό που σας είπα σήμερα. Ότι παρά το ότι θα βρισκόμαστε στην αντιπολίτευση, εμείς είμαστε έτοιμοι να τον στηρίξουμε στο βαθμό που μπορούμε να τον στηρίξουμε με εναλλακτικές εισηγήσεις και επικοδομητική κριτική είναι και που χρειάζεται για να ενισχύσουμε τη δική του διαπραγματευτική θέση.